Με πήρε από κάτω και στείλα σε έναν φίλο. Ήταν στη γύρα, φεύγω, πάω και τον βρίσκω. Είπαμε τα δικά μας στο μυαλό μου κολλημένο. Είχε τα δικά του από μανούρα, ήταν μπερδεμένο. Πληγμένο στις σκέψεις, είχα καρφωθεί. Του έλεγα το story και τα νευρά μου είχαν τσιτωθεί. Στην κουβέντα γύρισα ακούγοντας το κλάμα του. Σαν σήμερα εδώ είχε δυστύχημα η μάνα του. Στο νοσοκομείο ελπίδα ζωής ήταν ανύπαρκτη. Της ορκίστηκε ότι θα την κάνει περήφανη. Το θέμα μου ασήμαντο, συγγνώμη, σε έχω χάσει. Με ντροπή οκ, του λέω δεν πειράζει. Αύριο τι θα κάνεις για χάρη της συζήτησης. Απαντάει σε καλό στην τελετή μου αποφοίτησης. Έξω στον κόσμο, έξω στον δρόμο, οι άνθρωποι κουβαλάνε πολλά. Έξω στον κόσμο, έξω στον δρόμο, ιστορίες ανθρώπων ταρακουνάνε μυαλά. Ήταν μια γυναίκα πάντα χαμογελαστή. Βοηθούσε τα παιδιά κι ας μην είχε ούτε ένα παιδί. Ήταν στο νοσοκομείο άρρωστη στο κρεβάτι. Το όνομά της στα κεντρικά για το ποιος θα την αναλάβει. Μια φωνή ακούγεται, θα το κάνω εγώ. Στο χειρουργείο επίγον, έκτακτο περιστατικό. Η επέμβαση πέτυχε, η ασθενής τον ευχαριστεί. Όταν πήγε να πληρώσει το υπόλοιπο είχε ήδη πληρωθεί. Παραξενεύτηκε λέγοντας πως και τι. Κάποιος εμφανίζεται και της εξηγεί. Μικρός μου έδωσες λεφτά γιατί ήμουν φτωχός. Και σου είπα θα στο ξεπληρώσω όταν γίνω γιατρός. Έξω στον κόσμο, έξω στον δρόμο, οι άνθρωποι κουβαλάνε πολλά. Έξω στον κόσμο, έξω στον δρόμο, ιστορίες ανθρώπων ταρακουνάνε μυαλά.